Με την περιήγησή του στη φάρμα Γκρέκο της Γκρακοτέλης στο Άδελε Ρεθύμνου, οι 100 και πλέον από τα πέρατα της γης επιστήμονες του Διεθνούς Συνεδρίου για την Κρητική Διατροφή είχαν τη μοναδική ευκαιρία να βιώσουν αλλά και να συμμετέχουν και οι ίδιες το και για λίγο σε αυτό που ονομάζεται κρητικός τρόπος ζωής των παππούδων μας, τον οποίο μας καλούν έστω και τώρα να εντάξουμε και πάλι στην καθημερινότητά μας. Πρέπει να γυρίσουμε στον μέτρον άριστον στην αρχαία φιλοσοφία και ταυτοχρόνως στην κοινή λογική των παππούδων μας και να κάνουμε την ελληνική παραδοσιακή δίαιτα και διατροφή. Το ευλογημένο νησί της Κρήτης που παράγει προϊόντα υψηλής διατροφικής αξίας κρύβει ένα μοναδικό θησαυρό που στην ουσία αποτελεί ασπίδα για την υγεία μας, ενώ είναι ένας καθοριστικός παράγοντας που μπορεί να συμβάλλει ακόμα και στην επιμήκυνση της τουριστικής σεζόν. Ο τρόπος ζωής των παππούδων μας ήταν πολύ καλύτερος. Άρα εντάξει, ζούμε σε άλλα χρόνια, αλλά έστω και μικρές αλλαγές να κάνουμε στη συμπεριφορά μας, μπορούμε να κάνουμε μεγάλες διαφορές για την υγεία μας. Αυτό το οποίο έχουμε στην Κρήτη, η υγιεινή διατροφή και η μοναδική γαστρονομία μας, με αυτές τις δράσεις φημίζεται στα πέρατα του κόσμου και οπωσδήποτε θα προσελκύσει ποιοτικούς τουρίστες, θεματικούς τουρίστες, οι οποίοι δεν έρχονται μόνο για το νήλιο και τη θάλασσα, αλλά για τα ήθη, τα έθιμά μας, τη διατροφή μας. Κατά την ξενάγεσή του στη φάρμα, Έλληνες και ξένοι επιστήμονες πήραν μια μικρή γεύση Κρήτης, βλέποντας μπροστά στα μάτια τους πως παρασκευάζεται και ψήνεται το ψωμί, πως γίνεται το παραδοσιακό πάτημα των σταφυλιών, πως παράγεται η ρακή, αλλά και πως ψήνεται το φημισμένο Αντικριστό. Σε αυτό τον ευλογημένο τόπο προσφέρονται αυθεντικές εμπειρίες. Βρισκόμαστε στο χτήμα του κυρίου Νίκου Δασκαλαντονάκη, το βιολογικό χτήμα της Γκρακοτέλ, όπου πραγματικά όχι μόνο σήμερα, αλλά και κάθε επισκέπτης της Κρήτης, είτε Έλληνας είτε ξένος, είτε μένει στα ξενοδοχεία μας ή εκτός ξενοδοχείων, μπορεί να ζήσει μοναδικές εμπειρίες εδώ. Και επειδή η παράδοση του νησιού επιβάλλει κάθε δραστηριότητα του κριτικού να συνοδεύεται από μουσική και χορό, ο Όμιλος Βρακοφόρων Κρήτης και το συγκρότημα του Στρατή Μαμαλάκη και του Μιχάλη Παυλάκη ξεσήκωσαν κυριολεκτικά τους φιλοξενούμενους συνέδρους.